η αυριανή κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ θα εγγυηθεί ένα πλαίσιο σιγουριάς και ασφάλειας για τον Έλληνα. Λέμε ναι στην αύξηση του επιδόματος της ανεργίας. Θα επανεξετάσουμε όλα τα εξοπλιστικά προγράμματα αυτής της κυβέρνησης. Έχουμε δεσμευτεί και για το επίδομα θέρμανσης. Να δώσουμε στους νέους το εισιτήριο εισόδου στην αγορά εργασίας, την πρώτη ευκαιρία. Ανησυχώ για την τροπή που παίρνουν τα πράγματα στον τόπο μας. Να αλλάξουμε τις σημερινές βαριές γραφειοκρατικές διαδικασίες που πνίγουν την επιχειρηματικότητα. Θέλουμε να δουλέψει ο ανταγωνισμός στις αγορές προς όφελος του Έλληνα πολίτη. Ξέρουμε ότι υπάρχει άλλος δρόμος.